Έχουμε πολίτευμα που δεν χρειάζεται να αντιγράφει τους θεσμούς των άλλων. Μάλλον οι ίδιοι αποτελούμε υπόδειγμα για άλλους, παρά μιμούμαστε άλλους. Και ονομάζεται το πολίτευμα αυτό επειδή δεν αποβλέπει το συμφέρον των λίγων, αλλά των πολλών. δημοκρατία. Τις ιδιωτικές διαφορές, οι νόμοι, τις αντιμετωπίζουν όλες με βάση την ισότητα. Σχετικά τώρα με την προσωπική ανάδειξη στα δημόσια αξιώματα, ο καθένας προτιμάται ανάλογα με την εκτίμηση που έχει, με βάση όχι την κοινωνική τάξη, αλλά την αξία του. Ούτε πάλι η φτώχεια, με την ασημότητα που τη συνοδεύει, έχει αποτελέσει εμπόδιο για κάποιον ο οποίος θέλει να πράξει κάτι καλό για την πόλη. Και ενώ στην ιδιωτική μας ζωή συμπεριφερόμαστε χωρίς να ενοχλούμε ένας τον άλλον, Στη δημόσια δεν παραβαίνουμε τον νόμο, Από σεβασμό προπάντων. πειθαρχώντας και στους άρχοντες που έχουμε κάθε φορά και στους νόμους. Και μάλιστα σε αυτούς που έχουν θεσπιστεί για την προστασία των αδικουμένων. Αγαπάμε την ομορφιά παραμένοντας απλοί. Αγαπάμε τη θεωρητική σκέψη, χωρίς αυτό να μας αποχαυνώνει. Το πλούτο το χρησιμοποιούμε περισσότερο ως ευκαιρία για δράση παρά ως αφορμή για κουπασμό. Και το θεωρούμε ντροπή να μην παραδέχεται κανείς πως είναι φτωχός. Χειρότερη όμως ντροπή είναι να μην προσπαθεί με την εργασία του να ξεφύγει από τη φτώχεια. Είμαστε σε θέση οι ίδιοι να φροντίζουμε και για τα δικά μας πράγματα και για τα πολιτικά, και παρά τις διάφορες ασχολίες που ο καθένας μας έχει, δεν ήμασταν επαρκώς κατατοπισμένοι στα πολιτικά. Διότι είμαστε οι μόνοι που όποιον δεν συμμετέχει καθόλου σε αυτά δεν το θεωρούμε φιλήσυχο πολίτη, αλλά άχρηστο. και εμείς οι ίδιοι πάλι παίρνουμε τις πολιτικές αποφάσεις ή έστω σχηματίζουμε σωστή γνώμη για τα πράγματα, πιστεύουμε ότι την πράξη δεν τη βλάπτει τη συζήτηση, αλλά το να μην κατατοπιστεί κανείς διαμέσου της συζήτησης, σχετικά με ό,τι πρέπει να πραχθεί. Σχετικά με την καλοσύνη, έχουμε αντίθετη γνώμη από τους περισσότερους. Γιατί δεν επιδιώκουμε να αποκτούμε φίλους με το να δεχόμαστε ευεργεσίες, αλλά κάνοντας εμείς καλό. Και είναι σταθερότερος φίλος αυτός που έκανε το καλό, γιατί προσπαθεί να διατηρήσει τη χάρη που του οφείλεται, δείχνοντας συμπάθεια σε αυτόν στον οποίο έκανε καλό. Λέω ότι στο σύνολό της η πόλη μας είναι ένα σχολείο για την Ελλάδα. Εμείς, κάθε θάλασσα και κάθε στεριά την αναγκάσαμε να ανοίξει δρόμο στην τόλμη μας και στήσαμε παντού μνημεία αιώνια. Και με τις αποτυχίες και με τις επιτυχίες μας. Για μια τέτοια πόλη πολέμησαν γενναία και έπεσαν αυτοί εδώ. This is what our ancestors had in mind when they first composed the word democracy. This is what we believe in. This is the democracy all nations should consider as the ideal. Your